Όταν έκλεισε η πρώτη πόρτα από πίσω μας, εκεί συνειδητοποίησα ότι τώρα τελείωσε. Δεν υπάρχει επιστροφή. Έχει μια μικρή χαραμάδα, αν προλάβεις όπως τα έργα, θα περάσεις από μέσα. Traffic, north right in, Pedro Miguel, copy information please. Είμαστε μία πόρτα μακριά από τον Ειρηνικό. Σιγά σιγά γίνονται όλα και μου φαίνεται ότι τελειώνουν όλα. Τώρα ξεκινάνε. Ειρηνικός! This the bridge is connecting the city or the island. Φωνάζω ρακούν, αλλά δεν μ' ακούν. Έλα εδώ. Βγήκαμε πλέον στον Ειρηνικό. Είναι ο μεγαλύτερος ωκεανός του κόσμου. Όλα είναι σε άλλη κλίμακα, άλλο level. Οι αποστάσεις, η απομόνωση, τα πάντα. Η αλήθεια δεν το περίμενα ποτέ ότι θα έρθω εδώ πέρα και σίγουρα δεν περίμενα ποτέ ότι θα έρθω με το σκάφος. Φτάσαμε. Άντε. Μετά από ένα ταξίδι τεράστιο και Δεν ήταν δύσκολο. λίγο, 850 μίλια. Ευτυχώς δεν χρειάζεται να κάνουμε εμείς μανούβρες, τις κάνει όλες ο δίπλα. Εμείς απλά κάνουμε προς ανάποδα. Κοίτα πόσο ψηλά είναι. Ασφάλισε! Μπαίνουμε λοιπόν στο πρώτο lock και εκεί αρχίζω για πρώτη φορά να συνειδητοποιώ και να καταλαβαίνω το μέγεθος όλης αυτής της κατασκευής. Όλα ήταν τεράστια, δηλαδή δεν το χωρούσε το μυαλό μου. Δεν υπάρχει επιστροφή τώρα. There's no way back. Τέλος. Τώρα κανείς δεν το έχει καταλάβει ακόμα. Έχει μια μικρή χαραμάδα, αν προλάβεις όπως τα έργα, θα περάσεις από μέσα. Όταν έκλεισε η πρώτη πόρτα από πίσω μας, εκεί συνειδητοποίησα ότι τώρα τελείωσε. Δεν υπάρχει επιστροφή. Ακούγεται παράξενο, αλλά είναι ψυχολογικό το θέμα. Μέχρι και πριν κλείσει αυτή η πόρτα από πίσω, είχα στο μυαλό μου ότι αν κάτι δεν πάει καλά, μπορώ να γυρίσω το σκάφος και σε 3-4 μήνες να είμαι πίσω στην Ελλάδα. Το ότι περνάμε το κανάλι και θα βγούμε από την άλλη πλευρά της Αμερικής στον Ειρηνικό σημαίνει ότι πλέον δεν υπάρχει επιστροφή. Πρέπει για να γυρίσεις πίσω στην πατρίδα να κάνεις το γύρο του κόσμου. Πολύ γρήγορα, Το κανάλι του Παναμά είναι τεχνητό και θεωρείται ένα από τα 7 θαύματα του μοντέρνου κόσμου. Χρειάστηκε περίπου 10 χρόνια για να κατασκευαστεί και το αρχικό σχέδιο ήταν να σκάψουν τη γη από τον Ατλαντικό μέχρι τον Ειρηνικό και σε απόσταση περίπου 80 χιλιόμετρα και να δημιουργήσουν έναν ισθμό για να μπορούν τα πλοία να περνούν. Το σχέδιο άλλαξε στην πορεία γιατί το αρχικό ήταν ακατόρθωτο και αυτό που κατέληξαν να κάνουν ήταν να σκάψουν τη γη μέχρι ένα συγκεκριμένο σημείο και εκεί να δημιουργήσουν μια τεχνητή λίμνη. Τα πλοία λοιπόν που θα ερχόντουσαν θα έπρεπε να ανέβουν σε αυτή την τεχνητή λίμνη και εκεί έρχονται τα locks, οι βάθρες, στις οποίες μπαίνουν μέσα τα καράβια, ανεβαίνουν σαν ασανσέρ υψομετρικά σε 3 στάδια και καταλήγουν στη λίμνη. Διασχίζουν τη λίμνη και όταν φτάσουν κοντά στον Ειρηνικό, κατεβαίνουν πάλι αυτά τα 3 στάδια και φεύγουν στον ωκεανό. Reverse!
Είναι πολύ εντυπωσιακό το πόσο γρήγορα ανεβαίνει η στάθμη του νερού. Γιατί μπορείς με γυμνό μάτι να το παρατηρήσεις. Βλέπεις το νερό στον τοίχο σιγά να ανεβαίνει. 18 μέτρα βάθος. Ξεκινήσαμε από τα 12, ανεβαίνει μέχρι τα 20-21 θα πάει νομίζω. Θα ανέβει και 21 μέχρι τη γραμμή. σίγουρα. Ναι, μέχρι τη γραμμή. Βασικά το κανάλι, κάποιοι νομίζουν και εμείς εν μέρη νομίζαμε έτσι, ότι μπαίνεις και είναι ένα στενό κανάλι που απλά πας και βγαίνεις από την άλλη. Αυτό ακριβώς. Εντάξει, ξέραμε ότι ανεβαίνει και λίγο. Αλλά όχι ακριβώς Αλλά όχι τόσο και βγαίνει σε μια τεράστια λίμνη με κροκόδιλους και μετά ξανακατεβαίνει. Λίγο θέλει μέχρι την άσπρη γραμμή. Το κανάλι του Σουέζ έχει αυτό λόξ που ανεβάζει και κατεβάζει απλά. Περνάς απλά, είναι διόρυγα. Είναι όπως του Ισθμού, την οποία όπως και του Ισθμού κατασκεύασαν οι Γάλλοι, γι' αυτό και ήρθαν να φτιάξουν και αυτό εδώ διόρυγα στην αρχή, αλλά έφαγαν τα μούτρα τους. Από την πρώτη προσπάθεια που κάναμε οι Γάλλοι στα τέλη του 1800, είχαν έρθει γύρω στους 2 με 2.500 Έλληνες τότε να δουλέψουν, όντας έμπειροι πάρα πολύ από το κανάλι του Σουέζ. Ο πρώτος καπετάνιος πιλότος που διέσχισε στα εγγένεια το κανάλι του Παναμά με αμερικανικό πολεμικό σκάφος, το SS Ancon, κάπως έτσι, ήταν Έλληνας, απίστευτο, και ήταν από την Κάσο, λεγόταν Νικήτας Μαυράκης, ήταν ο πιο έμπειρος, γι' αυτό και βάλαν αυτό, συμφώνησαν όλοι να μπει αυτός. Ανεβήκαμε και το τρίτο επίπεδο. Βγαίνουμε στη λίμνη. Πώς τη λένε, Γκατούν, θυμάσαι? Και εκεί έχει μια μεγάλη σημαδούρα. Θα πάμε να ρεμετζάρουμε για το βράδυ. Και αύριο θα κατέβουμε 3 επίπεδα. Ήθελα κι άλλο. Εσύ? Όχι, είμαι κουρασμένος γιατί τρέχουμε το πρωί. Μου φάνηκε πολύ λίγο. Πώς δουλεύει, Βάσου. Η εμπειρία ήταν πραγματικά μοναδική. Το να συνειδητοποιείς ότι όλο αυτό το πράγμα το κατασκεύασε ο άνθρωπος 110 χρόνια πριν είναι πραγματικά πολύ εντυπωσιακό. Εντυπωσιακό το κανάλι, Πολύ, εμένα μ' άρεσε. Εμπειρία. Σας κούρασε? Όχι βέβαια. Είχε τόσο ενδιαφέρον που δεν κουράζεσαι. Το πρώτο μέρος της διέλευσης του καναλιού τελείωσε. Βγήκαμε στη λίμνη Γκατούν, όπου θα δέσουμε πάνω σε μια σημαδούρα, θα κοιμηθούμε για το βράδυ και με το πρώτο φως το πρωί θα συνεχίσουμε για να κατέβουμε όλα αυτά τα επίπεδα και να βγούμε στον Ειρηνικό. Βρήκαμε ένα βαγό. Έμπλεξα. Πήδηξα εδώ γιατί το σκάφος ήταν πιο ψηλά, αλλά να γυρίσω πίσω δεν μπορώ. Δεν το σκέφτηκες? Το σκέφτηκα, ήξερα ότι κάτι θα πρέπει να γίνει. Το σκέφτηκες, αλλά το σκέφτηκες την ώρα που ήσουν στον αέρα. Τώρα θα μείνεις εκεί, τιμωρία. Όχι, θέλαμε να δούμε τη σύσταση της σημαδούρας. Αν το βράδυ χτυπήσει το σκάφος μας, κάνει ζημιά. Μου είπε αυτός είναι πλαστική, δεν το πιστεύαμε γιατί μοιάζει μεταλλική. Ναι. Πάντως θα μπορούσες να έχεις γλιστρήσει, να έχεις φύγει εκεί στους κροκόδιλους εύκολα. Γιάννη, περίμενε. Δεν περιμένω, δεν βιάζομαι εγώ. Τώρα. Ωπ, κυρία! Ωραίος! Στις Ταρζανιές πρώτος είσαι. Αυτό είναι τα ζανιά με όλη τη σημασία. Καλημέρα. Καλημέρα. Νωρίς σήμερα. Πώς ξύπνησες? Πολύ όμορφο. Ξύπνησα πιο κοντά στον Ειρηνικό από ποτέ. Πλησιάζει. Επιστήμη. Ισχύει. Traffic, North 9 Pedro Miguel, continue formation, please.
leave it in my right side. Exactly. Please. Heading to the next lock. Yeah. First one of today, Pedro Miguel locks. To the right side is for the bigger ships, the biggest left in for us. Panamax, and to the left for us. Okay. Closer to the locks, we will get nested or rafted to the catamaran. Okay. So who will be managing the lines? In the bow? My father in the bow and Panos here in the stern. Panos. Okay. Very important. Once you see that the guy on top put the rope, the eye, immediately pull it. Πάνω, θα πέσουμε πάλι πάνω στο καταμαράν. Όπως χθες, εντάξει. More. Nice. Είμαστε μία πόρτα μακριά από τον Ειρηνικό. Σιγά σιγά γίνονται όλα και μου φαίνεται ότι τελειώνουν όλα. Τώρα ξεκινάνε. Άλλο ένα έμεινε. Άλλο ένα. Πάνω άλλο ένα και είμαστε Pacific. Neutral. Λάσκα, Λάσκα. Λάσκα μπροστά. This line here. Και αυτό Λάσκα. Neutral. Πάρε καλά, πάρε καλά. Πάρε καλά κι εσύ. Sorry. Άμα δεν έσπασα τη ρεβέρσα. Τη δόρισες. Ναι, το πήρα πολύ από το μαγαζί για την γκάπ. Είδες τι έγινε. Δεν είδες. Στη Λέδης. Δινόντουσαν αντίθετες διαταγές. Είδες που έστριβε το... Πήγε στον Πήγαμε να πέσουμε μπαλόνι. στον τοίχο εδώ πέρα. Το άλλο ήταν έλα στο σκηνή. Εγώ εσύ μου λες πήγε στο μπαλόνι, αυτή μου λέει στο σκηνή που χαλάρωνε και το πήγε καμιά προπέλα. Ειρηνικός. Μπράβο, παιδιά! Pacific Ocean. Ρε θέλει σαμπάνια τώρα, βγήκαμε στον Ειρηνικό. Καλώς όρισες στον Ειρηνικό. Well, excellent teamwork. Thank you so much. I'm really happy. Muchas gracias, de verdad. Excelente trabajo en equipo, encantada. De parte del canal de Panamá, bienvenido siempre. Muchas gracias. Thank you. Τι λέει, πώς το ζήσες. Τραβάμε το κανάλι. Η κατάσταση με το άραγμά μου στον Παναμά δεν έλεγε να έχει τελειωμό. Δηλαδή βγήκα λίγο την πρώτη μέρα να δω όντως το ενδιαφέρον φαινόμενο, όχι φαινόμενο, σενάριο με τα locks και με αυτά, πώς λειτουργεί όλο αυτό το σύστημα που ήταν πραγματικά σοκεδαίος. Αλλά συνέχιζα να έχω μια φάση τύπου hangover, δηλαδή ήμουν spaced out τελείως, δεν... Χαρούμενοι. Πολύ, πάρα πολύ. Επιτέλους, περάσαμε αυτό το κανάλι. Βέβαια στο μυαλό μου το είχα πιο δύσκολο, αλλά ήταν πάρα πολύ ωραίο. Ήταν εμπειρία. Ένα γαλόνι ακόμα. Ευχαριστώ everyone. Muchas gracias. See you next time. Bye bye.
muchas gracias. Chao, nos vemos. Gracias. Sailing vessel Despina calling La Playita Marina. Πέρασαμε το κανάλι, βγήκαμε από την πλευρά του Ειρηνικού. Μπήκαμε λοιπόν σε μια μαρίνα, επειδή θα μείνουμε για 2-3 μέρες ακόμα στον Παναμά. Και αφού έχουμε χρόνο, ο Πάνος κανόνισε να κάνουμε μια βόλτα στην πόλη. Βρήκε λοιπόν έναν οδηγό, παύλα ξεναγό, ο οποίος θα μας πάρει με το αυτοκίνητό του και θα μας πάει στα πιο mainstream μέρη του Panama City. Where are you from? We're Greek. Giannis, We're all Greek. all from Greece. Greece. Yeah. How do you say welcome to Panama in Greece? What? Καλώς ορίσατε στον Παναμά. Wait. Repeat again. Καλώς ορίσατε. Καλώς ορίσατε. Yeah, στον Παναμά. Store Panama. Καλώς ορίσατε Store Panama. Very good. We are a small country, but we have many things for you. Right? I hope that you feel good and enjoy this. Μπήκαμε λοιπόν στο αυτοκίνητο και η πρώτη περιοχή που επισκεφθήκαμε ήταν μια γειτονιά που λέγεται Ελσορίγιο. Ο Έρικ, ο οδηγός μας είπε πως εδώ γίνεται ακόμα διακίνηση, πως υπάρχει οργανωμένο έγκλημα και ότι αν κάποιο όχημα που δεν το γνωρίζουν περάσει από τον δρόμο, συνήθως το σταματάνε για να κάνουν έλεγχο. Συν κάποιες ιστορίες που μας είπε για δολοφονίες, για απαγωγές, μας κάνανε λίγο να τρομάξουμε, να δώσουμε ένα σφίξιμο στο στομάχι. Δεν ξέρω αν το έκανε επίτηδες, αλλά βλέποντας την περιοχή και τις διάφορες φάτσες γύρω μας, ενώ περνούσαμε το αυτοκίνητο, δεν νομίζω να μας έλεγε ψέματα. After the people start to sell drugs, they have gone. Some part have the control about to marijuana, some part have the control to cocaine. There's people try to cross on this side, they kill it. And the moment they start to fight. Ras club, what a bill. Combo clad. You know what time it is. First thing I take off, not knowing. No, in this moment no. Ali, all right, where you give video, man? Dale, cuídate. Do you understand? No. Nothing, huh? Nothing. Spanish, English, and Patois. That's correct. Patois. That's correct. And Patois. Patois. You understand because when the canal start, many or plenty people from Caribbean side come to Panama, but they don't come back. We have Haiti people, Jamaica people, Caribbean people, and they every part from Panama have these people, this language and different language. So this is the bad side? Okay, this is the Rio area, and this is the old city, and this one. Σε κάποιο σημείο υπάρχει μια ανοητή γραμμή επάνω στο δρόμο, όπου η κακόφημη γειτονιά ενώνεται πλέον με το υπόλοιπο τμήμα της πόλης. Περάσαμε λοιπόν εκεί, όπου δεν υπήρχαν πλέον συμμορίες, οι άνθρωποι ήταν φιλικοί και πλέον ήμασταν σε ένα τελείως διαφορετικό περιβάλλον. So the bad area is there on the left, Yes, on the left. and the good area starts from the road to the right. See the street right there? This is new area, and this is the Chorrillo area. Δεν θα μπορούσαμε να μην μπούμε σε ένα μαγαζί που πουλάει καπέλα Παναμά, τα οποία ουσιαστικά είναι καπέλα Εκουαδόρ ή Ισημερινού. Έγιναν διάσημα επειδή τα φορούσαν οι εργάτες στο κανάλι πριν από 100 χρόνια για να προστατευτούν από τον ήλιο. Επίσης η πλέξη τους είναι πολύ πυκνή και μπορούσαν να κρατήσουν το νερό μέσα για να το πιούν και εξαιτίας αυτών μαθεύτηκαν σε όλο τον κόσμο. The people in the province use this. This is for people that work very hard. If the guys use like this, it's rich people. You see? If the guys use like this, but this one like this, It's poor people. it's people like drinks to
dance and enjoy. Wow. Oh, now, if somebody use this like this, problems always. It's problem. Machete, a problem. Really? Yes, sir. Και μετά αυτό που μ' άρεσε. Αυτό που φοράς μου αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή για θάλασσα, παραλία και τέτοια είναι εκείνο. Αυτό είναι λίγο πιο αντρικό νομίζω. Σαν καουμπόι είσαι. Αυτό δεν θα φύγει στο σκάφος. Δεν είναι για το σκάφος νομίζω. Αυτό είναι για την παραλία. Πιο πολύ το άλλο. Περίμενε είναι- να δεις, το σκάφος θα είναι παραλία για την επόμενη εβδομάδα. Γιατί μόνο αέρα δεν θα έχει. Ξεκίνησαν λοιπόν τα παιδιά να διαλέγουν καπέλα, άλλα σχήματα, άλλα χρώματα, διάφορα μεγέθη και όλοι πήραν από ένα, εκτός από μένα. Το πιο ωραίο όμως το πήρε ο Πάνος. Εδώ με τα καπέλα. The bridge is connecting the city or the island. Okay. The island, yes. That's the city, Panama City. Κάναμε λοιπόν τη βόλτα μας στην πόλη και ο Έρικ μας πήγε σε ένα κομμάτι το οποίο είχε θέα μπροστά μας, τους ουρανοξύστες του Παναμά. Εκεί συνειδητοποιείς πόσο πλούσια είναι αυτή η χώρα, ενώ ο κόσμος είναι φτωχός. Ο πλούτος οφείλεται κυρίως στο κανάλι, από το οποίο περνάνε περίπου 50 καράβια την ημέρα και το κάθε ένα πληρώνει γύρω στο 1 εκατομμύριο για να περάσει. Οπότε τα ποσά που διακινούνται είναι εξωφρενικά. Why do they put the lockers here? For love. For love? Yes, yes. It's a symbol of the love. Maria. If somebody opened the love book, it's the legends, you know. Ήρθε ένα σύννεφο κάποια στιγμή πάνω από τους ουρανοξύστες, ξεκίνησε να βρέχει και το τοπίο πήρε μια τελείως διαφορετική εικόνα και ενέργεια. Βέβαια όλη αυτή η ενέργεια στο τέλος ήρθε και πάνω από το κεφάλι μας. Νάτς. Τι έγινε, σας έπιασε βροχή? Εσείς και το καπέλο, κάτι θα κάνει. Κάτι κάνει, ναι. Περιμέναμε κάτω από το υπόστεγο για περίπου 15 με 20 λεπτά μέχρι να σταματήσει η βροχή για να πάμε στον επόμενο προορισμό μας που ήταν η Ψαραγορά. Επειδή μάθαμε πως εκεί υπάρχουν πολλά εστιατόρια με θαλασσινά και θέλαμε να δοκιμάσουμε. Πάμε. Πήγαμε. Τώρα που σταμάτησε. Go. There's people fishing artisanal food, fish, but exactly Panamanian don't eat. It's for sale outside to Panama. Πριν καθίσουμε όμως για να φάμε, κάναμε μια βόλτα εκεί στην περιοχή, να χαζέψουμε λίγο τα αλλιευτικά και την αγορά. Δεν υπήρχαν μεγάλα πλοία, δεν υπήρχαν καράβια που ψαρεύουνε, αλλά μικρές βάρκες, όπου ψαράδες φαντάζομαι φεύγανε για το μεροκάματο και μου θύμισε λίγο Ελλάδα αυτή η κατάσταση, μου θύμισε λίγο τους δικούς μας ψαράδες. Μια δουλειά που τη σέβομαι πάρα πολύ, θεωρώ ότι είναι από τις πιο τίμιες και δύσκολες δουλειές που μπορεί να κάνει κάποιος και ένιωσα λίγο έτσι μια υπερηφάνεια για αυτούς τους ανθρώπους. ¿Cómo se llama el pescado? Μποχαλά. Στη συνέχεια προχωρήσαμε προς τα μέσα, προς την αγορά. Ήθελα να δω πώς συμπεριφέρονται στην πρώτη ύλη, γιατί αυτό είναι και ένα δείγμα για το τι φαγητό θα φάμε στη συνέχεια. Καταλαβαίνεις από το πώς έχουν συντηρήσει από την εικόνα που έχουν τα προϊόντα, πόσο πολύ τα προσέχουν σε όλη τη διαδικασία μέχρι να φτάσουν στο πιάτο τους. Είναι ένα δείγμα του πολιτισμού και της κουλτούρας του κάθε μέρους.
Τελικά, μπαίνοντας μέσα στην αγορά, συνειδητοποίησα ότι πολλά πράγματα πηγαίνουν λάθος. Πρώτο και βασικότερο, δεν υπήρχε ψήξη για τα ψάρια, δεν υπήρχε κάποιο ψυγείο, ούτε πάγος που συνηθίζουμε να βάζουμε τα θαλασσινά, κάτι το οποίο δεν είναι πολύ καλό για την ποιότητά τους. Επίσης, τα ίδια τα ψάρια ήταν διαφορετικά από αυτά που έχουμε συνηθίσει σαν είδη και ήταν λίγο θολά, φαινόταν ταλαιπωρημένα, πολυκαιρισμένα. Όλο αυτό λοιπόν που είδα εκεί δεν μου άνοιξε καθόλου την όρεξη για το φαγητό που έρχονταν στη συνέχεια. Νομίζω ότι λείπει λίγο η ζωντάνια σε αυτά τα ψάρια. Όχι λίγο πολύ. Όχι λίγο πολύ. Και στενής. Και κοινή. Τώρα καργαρία. Και τρώμε καρχαρία. Τώρα καργαριάκι. Το Hitchcock τον είδατε? Σε μεγάλο μέγεθος, πρέπει να έχει φάει πάρα πολύ. Και τελικά κατάλαβα τι πουλιά είναι αυτά, είναι πουλιά ζητιάνη. Ένα τέτοιο είχαμε για 2 εβδομάδες στο σκάφος, στο Ατλαντικό, πέρασε μαζί μας. Τέτοιο ήτανε? Ναι, πιο μικρό. Φτάσαμε λοιπόν το βράδυ στη Μαρίνα μετά από μια γεμάτη μέρα από όμορφες εικόνες και εμπειρίες και εκεί μας περίμενε η μεγαλύτερη έκπληξη. Εκεί μας έφτιαξε το κέφι μια οικογένεια από ρακούν, η οποία περίμενε να κατεβούμε από το αυτοκίνητο για να τους προσφέρουμε μάλλον φαγητό. Βέβαια δεν είχαμε τίποτα να τους δώσουμε. Φωνάζω ρακούν, αλλά δεν μ' ακούν. Έρχονται. Πυρουέτα, πάσο πήγε. Πες. Πυρουέτα. Είναι πολύ όμορφα. Τσογλάνια είναι, τα βλέπω ότι είναι τσογλάνια. Ξέρω ότι είναι πάρα πολύ άτακτα και φαινόταν αυτό, είχαν δηλαδή ένα βλέμμα ότι με το που γυρίσεις λίγο θα στην κάνουνε, να σου τσιμπήσουν τίποτα από πάνω σου, άμα βρουν καμιά σακούλα να πάνε να τις καλύσουνε. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Κοίτα εδώ. Ρε, είναι απίστευτα. Ακόμα μια μικρή έκπληξη στο πάρκινγκ της Μαρίνας ήταν τα σλόθ. Είχαν κάτσει κάτω από ένα κλιματιστικό το οποίο έβγαζε νερό γιατί λειτουργούσε και μάθαμε από τους ντόπιους ότι υπάρχει λειψιδρία στην περιοχή εκείνη. Τα σλόθ δεν βρίσκουν να πιούν νερό και αναγκάζονται να βγαίνουν μέσα στην πόλη για να ψάχνουν air condition και να πίνουν από εκεί το νερό. Αργά τη νύχτα, και ενώ ήμασταν όλοι στα κρεβάτια μας και κοιμόμασταν, ακούω μέσα στην κουζίνα μια κατσαρόλα να κουνιέται. Υποψιάζομαι ότι κάτι συμβαίνει και ότι δεν έχει σηκωθεί κάποιος για να φάει, γιατί ήταν όλοι στα κρεβάτια τους. Τρέχω λοιπόν μέσα και πιάνω επαυτοφόρο ένα ρακούν πάνω στην κουζίνα να προσπαθεί να φάει το φαγητό μέσα από την κατσαρόλα. Μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση το ότι βρήκε αυτό το πλασματάκι το κουράγιο, ενώ ήξερε ότι μέσα εκεί υπάρχουν άνθρωποι, μεγάλα πλάσματα, μεγαλύτερα από αυτό, βρήκε το κουράγιο να περάσει μέσα για να βρει κάτι να φάει. Μπράβο του. Το πρωί φύγαμε για ακόμα μια εκδρομή. Θα ήταν η τελευταία μας μέρα στην πόλη του Παναμά, οπότε είχαμε περιθώρια να κάνουμε ακόμα μερικά πραγματάκια. Μας πήρε ο Έρικ με το αυτοκίνητο. Φύγαμε για να πάμε μέσα στη ζούγκλα να συναντήσουμε μια φυλή ηθαγενών. Σταματήσαμε στο δρόμο σε μια αγορά με λαχανικά, γιατί μας είπε ο Έρικ ότι πρέπει να πάρουμε κάποια φρούτα για να τους προσφέρουμε σαν δώρο. Una papaya, qué buena madura. We buy melons, papaya,
Pineapple. Dame un melón también. Φτάσαμε. Yep. Ταξιδέψαμε περίπου για 2 ώρες μέχρι να φτάσουμε σε ένα ποτάμι όπου μας περίμενε μια βάρκα. The captain of the small boat. Perfect. Hola. Hola. How you doing? ¿Cómo estás? Bien. Εκεί κατάλαβα ότι κάτι δεν πάει πολύ καλά, γιατί μέσα στη βάρκα είδα σωσίβια. Επίσης, το παιδί που ήρθε να μας υποδεχθεί φορούσε μια στολή που μου φαινόταν κάπως ψεύτικη και κατευθείαν ξενέρωσα. Κατάλαβα ότι αυτό που θα πάμε να δούμε είναι τυποποιημένο, είναι τουριστικό, είχα στο μυαλό μου κάτι πιο γνήσιο, κάτι πιο genuine. Παρ' όλα αυτά, με κάποιο τρόπο πάντα καταφέρουμε να περνάμε καλά, να γελάμε και οι εμπειρίες ό,τι μορφή και αν έχουν να είναι ευχάριστες, οπότε περίμενα να δω τι θα είναι αυτό που θα αλλάξει λίγο την κατάσταση και θα μας φτιάξει την ημέρα. Ταξιδεύαμε στο ποτάμι για περίπου 30 λεπτά μέσα στη ζούγκλα. Η εικόνα ήταν πάρα πολύ όμορφη. Εκεί λίγο ξεχάστηκα για το ότι πηγαίνουμε σε κάτι τουριστικό. Η βάρκα που ήμασταν μέσα έβαζε νερά, οπότε ένιωθα και λίγο την περιπέτεια μέσα στο αίμα μου. Και φτάνουμε στον καταβλισμό. Εκεί μας περίμεναν οι ντόπιοι, η φυλή τους λέγεται Παραράπ Πουρού και παίζανε μια μουσική, μια μελωδία έτσι δική τους, χαρακτηριστική. Ανεβήκαμε πάνω, ξεκινήσανε να μας περιγράφουν λίγο τα έθιμα και τον τρόπο που ζουν αυτοί οι άνθρωποι. Αν και φαντάζομαι ότι το απόγευμα που θα φεύγει ο κόσμος από εκεί θα φοράνε τα κανονικά τους ρούχα και θα πηγαίνουν στα κανονικά τους σπίτια. Και στη συνέχεια μας ρωτήσανε αν θέλουμε να φορέσουμε την παραδοσιακή τους ενδυμασία. Στην παγίδα πέσανε ο Πάνος και η Βάσο και τελικά αυτό ήταν το highlight της ημέρας. Πλάκα έχει. Θα πήγαινες έτσι στο γραφείο για μια εβδομάδα. Εντάξει. Μπορώ να σκεφτώ χειρότερα πράγματα. Αυτό που έλεγα στην αρχή, νομίζω ότι τελικά ήταν λίγο στημένο το πράγμα εδώ πέρα. Ναι, και εφόσον ήταν στημένο, στηθήκαμε κι εμείς για να ταιριάξουμε στο κλίμα. Να το εμπλουτίσουμε. Ναι. Εμένα μου αρέσει. Αυτό είναι λιγότερο στημένο από αυτό που εμείς, γιατί αυτό είναι το πιο original εδώ. Που ντυνόμαστε εμείς έτσι. Νιώθεις μέσα στη ζούγκλα με αυτά, νιώθεις Εγώ δεν νιώθω άνετα. ένα με τη ζούγκλα. Εμένα είναι πολύ βαρύ. Τώρα πρέπει να κάνετε ένα χορό δικό σας, custom.
Δεν μπορώ. Πολύ καλό, πολύ καλό. Η Βάσο έμοιαζε πραγματικά πιο αληθινή ακόμα και από αυτούς, μιας και κυλάει ινδιάνικο αίμα στις φλέβες της. Ο Πάνος από την άλλη, πόσο ωραίος τύπος. Δηλαδή, το ότι ήταν τόσο ακομπλεξάριστος και έβαλε αυτή τη στολή και έκανε και πλάκα, χαίρομαι γιατί θα περάσουμε πολύ ωραία στο υπόλοιπο μέρος του ταξιδιού μας. Παραράπορου σημαίνει η φυλή του Φίνικα. Ξεκίνησαν από την Κολομβία και σιγά σιγά μέσω της ζούγκλας έφτασαν να ζουν εδώ. Ζούσαν αραιά μέσα στη ζούγκλα, δηλαδή κάθε οικογένεια ήταν 2 χιλιόμετρα από την άλλη. Είδαμε κάποια πολύ ενδιαφέροντα πράγματα, πώς ήταν παλιά η ζωή τους, γιατί δεν πιστεύω ότι είναι τώρα έτσι. Φάγαμε και ωραίο ψαράκι, μαγειρεμένο σε τσουκάλι στη φωτιά, τηγανιτό ψάρι με πλάτανος. Κάποιοι βάλαμε και κάποιες τοπικές ενδυμασίες. Ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία. Ο μπαμπάς έφυγε και για κάποιο λόγο το πήρα λίγο πιο σοβαρά από ό,τι περίμενα. Μου βγήκαν συναισθήματα που είχα να νιώσω από μικρό παιδάκι όταν έφευγε με το καράβι για να πάει σε κάποια άσκηση με το πολεμικό ναυτικό που έλειπε για μήνες και είχα να το ζήσω αυτό από τότε, ότι φεύγει ο μπαμπάς μου. Μας βοήθησε πάρα πολύ στην προετοιμασία για τον ειρηνικό. Έχει ένα μαγικό τρόπο ο μπαμπάς να λύνει οποιασδήποτε φύσης προβλήματα. Είναι πολυεργαλείος αυτό. Επίσης, οι γνώσεις του γύρω από τα τεχνικά ζητήματα μας βοήθησε να λύσουμε προβλήματα του σκάφους και αυτή η άβρα σιγουριάς που σου αποπνέει σε κάνει να νιώθεις ασφάλεια όπου και να βρίσκεσαι στον πλανήτη. Οπότε θα μας λείψει. Θα τα πούμε σύντομα. Γεια. Πάει και ο μπαμπάς. Στενοχωριέμαι αρκετά που φεύγει, η αλήθεια είναι. Δεν το περίμενα ότι θα μου λείπουν έτσι οι γονείς μου. Και η μαμά αρκετά που είχαν έρθει εδώ 3 μήνες, τέλος πάντων. Αυτά. Βγήκαμε πλέον στον Ειρηνικό. Είναι ο μεγαλύτερος ωκεανός του κόσμου. Όλα είναι σε άλλη κλίμακα, άλλο level. Οι αποστάσεις, η απομόνωση, τα πάντα. Επόμενος προορισμός, η Γαλλική Πολυνησία, στα 4.200 μίλια, περίπου 7.000 χιλιόμετρα. Από Αθήνα δηλαδή μέχρι Νέα Υόρκη περίπου, σε ευθεία γραμμή στη θάλασσα, με 12,5 χιλιόμετρα την ώρα μέση ωριαία ταχύτητα. Θα κάνουμε μια στάση στα πρώτα 800 μίλια στα Γκαλάπαγκος και από εκεί και μετά είναι το χάος. Έλα! Έλα. Τι έγινε? Καλημέρα. Φύγαμε. Φύγαμε. Όλα καλά.
Στα Γκαλάπαγκος, ο Δαρβίνος ανέπτυξε τη θεωρία του για την εξέλιξη των ειδών. Σε αυτό λοιπόν τον τόπο υπάρχουν πολλά είδη ζώων τα οποία είναι μοναδικά, βρίσκονται μόνο εκεί. Η κυβέρνηση λοιπόν του Ισημερινού, για να διατηρήσει αυτή την κατάσταση και το περιβάλλον στο πάρκο των Γκαλάπαγκος, θέτει πάρα πολλούς περιορισμούς στους επισκέπτες αλλά και στα σκάφη που μπαίνουν στα νησιά εκείνα. Ένα από τα πιο βασικά ζητήματα ήταν το σκάφος το ίδιο, δηλαδή το σκάφος από κάτω με τον καιρό μαζεύει φύκια ή μικρά όστρακα, τα οποία δεν επιτρέπεται να περάσουν στα νερά των Γκαλάπαγκος. Γι' αυτό λοιπόν θα έπρεπε να σταματήσουμε, να κάτσουμε με τα παιδιά να καθαρίσουμε το σκάφος πολύ καλά από κάτω, επειδή όταν φτάσουμε εκεί θα βουτήξει δίτης, θα το ελέγξει και αν δεν είναι αρκετά καθαρό, θα πρέπει εμείς να φύγουμε, να ανοιχτούμε 50 μίλια στον ωκεανό, στα 5.000 μέτρα βάθος, μέσα στη μέση του Ειρηνικού, με τους λευκούς καρχαρίες και όλα αυτά τα πλάσματα που υπάρχουν εκεί, να βουτήξουμε, να καθαρίσουμε το σκάφος, να ξαναγυρίσουμε πίσω και να το ξαναελέγξουν. Πράγμα το οποίο δεν θέλω να κάνω, δεν θέλω να μπω σε αυτή τη διαδικασία. Τώρα λοιπόν έχουμε μια πρόκληση εδώ να καθαρίσουμε το σκάφος από κάτω και το σκεφτόμαστε λίγο γιατί έχει τόση ζωή το μέρος, σε λάχια, χταπόδια, Δεν θα έχει και ανακατάρια. δελφίνια, φάλαινες, κυνηγούς, ξέρω εγώ, ότι ρίξεις ψαρεύεις και εκεί παντού πετάγεται κάποιο ψάρι που σίγουρα έχει πολλούς καρχαρίες. Το θέμα είναι θα έρθουν ή δεν θα έρθουν. Θα μπω με τις μπουκάλες από κάτω, να καθαρίσω μια τη γάστρα, γιατί μπορεί να έχει πιάσει ένα ψηλό φυκάκι. Και εσείς θέλω στην ίσαλο. Έτσι απλά τσουρίζετε λίγο. Αν έχει πιάσει φύκια, ένα ξύσιμο με αυτό, βγαίνουν πολύ εύκολα. Και μετά ένα περασματάκι με τούτο. Τα λέμε. Καλή τύχη. Για μπες. Μα έχει κρύο, δεν είναι μόνο οι καρχαρίες, είναι και κρύο. Ας λίγο του Γιάννη για ψαράκι να Οι δούμε. καρχαρίες, αν κρύο. καρχαρίας. Ας το λέω. Πραγματικά δεν έχω καταλάβει πόσο καθαρά πρέπει να είναι εκεί που πάμε. Αλλά μπορεί να θέλει και 3-4 γύρους για να γίνει τελείως καθαρό. Τα χέρια σου έχουν γίνει. Για να το δω. Φεύγει αυτό. Φεύγει, θα σε χαϊδέψω, θα σε τρίψω και θα φύγει. Γίνεται της κακομοίρας από δελφίνια. Πάμε λίγο. Έλα με τα δελφίνια πάλι, βαρέθηκα ρε φίλε. Μόνο δελφίνες σε κονσέρβα δεν έχω βρει, όλα τα άλλα τα έχω δει. Έτσι. Άσπρα, μαύρα, με τέτοιο από κάτω, με μύδια κολλημένα, όλα τα δω. Τα βλέπω δελφίνια και λέω... Καρχαρίες θέλουμε. Η φύση οριάζει εδώ πέρα, Κώστα, εδώ πηδάνε σαλάχια, ρε. Απίστευτο! Ρε, τι γίνεται! Και κάναν δύο, όχι ένα. Ρε, εσύ ξέρεις πόσο σπάνια είναι αυτά τα πλάσματα.
Ακόμα δεν μπορώ να το πιστέψω ότι είμαστε στον Ειρηνικό. Με τίποτα δεν μπορώ να το πιστέψω. Τι ωραίο πρωινό. Τέλειο αεράκι, ίσα ίσα πηγαίνουμε γρήγορα, χωρίς να έχει μεγάλα κύματα. Πάρα πολύ ωραία. Αλλά δεν θα κρατήσει για πολύ. Αυτό το κακό. Σε μερικές ώρες θα πέσει τελείως ο αέρας. Τελείως όμως. 0. Δυστυχώς. Και θα πρέπει τα υπόλοιπα 500 μίλια που μένουν να τα κάνουμε με τη μηχανή. Τα αγαπημένα σου. Και σκεφτόμουν τώρα, σκέψου να χαλάσει η μηχανή εδώ στη μέση του Ειρηνικού. Πολύ και, και να πρέπει να περιμένουμε μετά από μια εβδομάδα. Μετά από μια εβδομάδα θα ξαναφυσήξει. Και να είμαστε εκεί σταματημένοι και να περιμένουμε να φυσήξει. Ποιος μου ανέφυγες να μην χαλάσει η μηχανή. Εντάξει, ξέρω θα τη φτιάξει. Θα σου πάρει λίγο, θα εκνευριστείς πολύ, αλλά θα τη φτιάξει, είμαι σίγουρη. Δεν το λες. Αν μου πεις και αυτό εμπειρία θα είναι. Τώρα τι κάθομαι και σκέφτομαι εγώ άμα θα χαλάσει η μηχανή. Είναι ο καιρός μου αυτός. Κρουαζιέρα. Ξέρω ότι δεν είναι το καλύτερο να είναι με μηχανή. Αλλά εντάξει. Μπορεί να κινηθείς, μπορεί να κάνεις δουλειές τουλάχιστον. Είναι κρουαζιέρα τώρα. Ναι. Αλλά εντάξει, επειδή είναι 4 μέρες μόνο δεν με νοιάζει. Ναι. Γιατί μετά θα έχουμε 20 μέρες. Οπότε. Έλεγα με τη Βάσο ότι θα έχει πολύ πλάκα να μας χαλάσει η μηχανή εδώ στη μέση του πουθενά. Εντάξει, δεν θα πάθουμε τίποτα. Θα πρέπει να περιμένουμε μια εβδομάδα να φυσήξει για να ξεκολλήσουμε. Αυτό θα είναι λίγο περίεργο. Φαΐ έχουμε. Άνετα. Εντάξει. Φαΐ, νερό να έχουμε και υπομονή. Να δούμε εσύ πώς θα πηγαίνεις. Θα μου πεις έτσι τσεκάρεις τη μηχανή, απλά την κοιτάζεις. Την κοίταξε τη μηχανή, ναι, την κοίταξα. Καλά φαίνεται, μια χαρά. Πάει ο αέρας. Κουράγιο. Σε όλους μας. Κυρίως σε σένα. Θα τα καταφέρω που θα πάει. Είναι χαρακτηριστικό στον Ισημερινό το ότι η ζέστη είναι αφόρητη και δεν υπάρχει σχεδόν καθόλου αέρας, λόγω του ότι ο ήλιος σε αυτό το κομμάτι της γης χτυπάει πιο κάθετα από οπουδήποτε αλλού. Πώς είσαι? Καλά είμαι. Παρόλο που εδώ και 2 μέρες νιώθω ότι ζω την ίδια στιγμή. Καλά είμαι. Πολύ όμορφα. Βαρετά είναι, τι όμορφα. Μ' αρέσει πάρα πολύ εμένα. Αυτή είναι η ώρα μου. Αυτή είναι η καλύτερη ώρα της ημέρας. Πάμε Γκαλαπάγκος τώρα. Ξέρεις θα πει Γκαλαπάγκος, το κοίταξα. Ναι. Καλά σημαίνει καλά και πάγκος είναι αυτοί που κάθονται. Και εγώ διάβασα άλλο. Αυτά που κάθονται, δηλαδή καλά καθούμενα. Εν τω μεταξύ, να σου πω κάτι. Τώρα έχει και δροσιά. Είναι σαν να είσαι διακοπές, δηλαδή έτσι, να πηγαίνεις μια γρήγορη σε ένα νησάκι. Έχουμε τις ταινιάρες μας. Είμαστε έτοιμοι για να κροσάρουμε τον Ισημερινό. Ο Ισημερινός είναι μια νοητή γραμμή στο κέντρο της Γης, η οποία χωρίζει τον πλανήτη σε 2 ίσα τμήματα, στο βόρειο και στο νότιο ημισφαίριο. Από το βόρειο λοιπόν εμείς θα κατεβούμε στο νότιο και εκεί θα είναι και το ταξίδι μας για τους επόμενους 8 μήνες. South. Καλώς όρισες στο νότιο ημισφαίριο. Επιτέλους! Για τους ναυτικούς, το να περάσει στον Ισημερινό, να αλλάξει ημισφαίριο, θεωρείται κάτι πολύ σημαντικό. Οπότε συνηθίζεται στα πλοία να γίνονται μικρές τελετές όταν συμβαίνει αυτό. Συνήθως το πλήρωμα μασκαρεύεται, φοράνε αυτοσχέδιες στολές και ρίχνουν στη θάλασσα κάποιο αλκοολούχο ποτό για να το προσφέρουν στους θεούς της θάλασσας, συνήθως τον Ποσειδώνα, έτσι ώστε να τους ευνοήσει για το υπόλοιπο του ταξιδιού τους. Και εμείς λοιπόν ετοιμάσαμε κάτι. Δεν πήγε πολύ καλά, αλλά τουλάχιστον γελάσαμε.
Welcome sailors! Welcome to the southern hemisphere! Τι λέει, αγγλικά? Οχ! Έλληνες! Ματωδία! Έχω να δω Έλληνες σε αυτά τα νερά εκατοντάδες χρόνια! Κώστα, αγόρι μου, αν θες να σταματήσεις να έχεις ναυτία, κέρασε με κάτι καλό. Θα φροντίσω εγώ να μην κουνάει στο υπόλοιπο ταξίδι σας στο σκάφος. Να έχει αέρα όμως. Πάνω, άντρα μου, για να δροσιστείς, θα σας φυσάω με πολύ δυνατό αέρα και σε ό,τι θερμοκρασία εσύ μου πεις. Αρκεί το αλκοόλ που θα με κεράσεις να είναι αυτό που μου αρέσει. Λοιπόν, κεράστε με να πιω και εγώ θα κάνω αυτά που σας είπα. Για να δω. Εγώ πιστεύω στο Θεό, Ποσειδώνα. Οπότε, Ποσειδώνα ρούφα. Παγωμένη. Η κορώνα μας. Έχουμε κι άλλοι. Καλό ταξίδι, παιδιά. Καλό ταξίδι, καλώς Καλώς ορίσαμε στον Ισημερινό. Τι έγινε, Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. που είμαστε στη μέση του πουθενά με το βαρκάκι? Αλλά και είμαστε τόσο κοντά στα Καλαμπακό. Φτάσαμε. Τόσο κοντά, αλλά άμα γίνει ζημιά εδώ πέρα με τη βάρκα. Να σου πω κάτι. Είναι κούκλα. Όχι επειδή είναι δικιά μας, αλλά είναι το πιο όμορφο σκάφος. Απίστευτο σχήμα. Εδώ πέρα κάτω δεν θες να ξέρεις πόσες καρχαρίες έχει. Εκείνα όντως θα είναι φανταστικό να κάνεις diving. Να βλέπεις το χάος κάτω. Και εδώ είναι diving με σφυροκέφαλους κανονικά. Εκατοντάδες κομμάτια. Η αλήθεια είναι δεν το περίμενα ποτέ ότι θα έρθω εδώ πέρα και σίγουρα δεν περίμενα ποτέ ότι θα έρθω με το σκάφος. Το σκεφτόμουν πριν από λίγο, λέω τι έχουμε κάνει, πού έχουμε φτάσει. Τι είχες ακούσει μέχρι, όχι άμεσα πριν το ταξίδι, λίγο πιο παλιά, για τα Γκαλαπάγκος, τι ιδέα είχες για αυτό? Άμα ακούσω Γκαλαπάγκος, το πρώτο πράγμα που μου έρχεται είναι η θεωρία του Δαρβίνου, η εξέλιξη των ειδών. Και να σε ρωτήσω κάτι τώρα, Πρόσχετα τα πεις. την περίμενες αυτή την εξέλιξη? Ο Δαρβίνος ήταν βιολόγος και γεωλόγος, ο οποίος είχε λάβει μέρος σε μια εκστρατεία των Άγγλων στις αρχές του 19ου αιώνα, όπου εξερευνούσαν τη Λατινική Αμερική. Φτάνοντας λοιπόν στα Γκαλάπαγκος, ανέπτυξε τη θεωρία του για την εξέλιξη των ειδών, η οποία ήταν βασισμένη στο ότι τα ζώα από φυσική επιλογή εξελίσσονται και προσαρμόζονται στο περιβάλλον στο οποίο βρίσκονται για να μπορούν να αναπαραχθούν και να βρουν τροφή. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, τα ιγκουάνα, τα οποία στα Γκαλάπαγκος κολυμπάνε μέσα στο νερό, μέσα στη θάλασσα για να βρουν τροφή τους, κάτι το οποίο είναι μοναδικό σε αυτά τα μέρη του κόσμου και δεν συμβαίνει πουθενά αλλού. Αυτή λοιπόν η θεωρία του άλλαξε τελείως το πώς η ανθρωπότητα βλέπει τη δημιουργία, ακόμα και τη δική μας. Κάποιοι άνθρωποι την πιστεύουν, κάποιοι άλλοι δεν την πιστεύουν. Φτάσαμε. Άντε. Μετά από ένα ταξίδι τεράστιο και Δεν ήταν δύσκολο. λίγο, 850 μίλια. Ναι, Πόσες ναι, φορές είναι να πας στην Κρήτη και να γυρίσεις από τον Πειραιά? ναι. 4 φορές. Και σίγουρα κάναμε παραπάνω μίλια, 950 κάναμε γιατί πήγαμε πάνω κάτω, δεν πήγαμε και ίσια τελείως. Ισχύει. 900-950. Αλλά στον ειρηνικό, έτσι. Αλλά πώς ήταν βασανιστικό? Όχι, το ταξίδι ήταν της πλάκας, ο ύπνος ήταν βασανιστικός. Και η ζέστη. Να ξέρεις αυτό.
So welcome to Despina. Hola. Hello. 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 You're the diver? Yes. I need inspection the hull. Yeah. Everything is okay. I hope everything's okay. This is Vaso. Vaso speaks Spanish if... Salud. Σήμερα ανέβηκε πολλοί κόσμος πάνω στο σκάφος. Ήρθανε από τις διάφορες υπηρεσίες για να ελέγξουν, να δουν αν έχουμε λάβει τα κατάλληλα μέτρα για να μείνουμε στα Γκαλάπαγκος. Πιστεύω ότι όλα τα έχουμε κάνει σωστά. Το μόνο που με τρομάζει λίγο είναι η γάστρα, γιατί θα πέσει ο δίτης να δει αν είναι το σκάφος αρκετά καθαρό. Δεν θέλω με τίποτα να μας διώξουν στον ανοιχτό ωκεανό να ξανακαθαρίσουμε το σκάφος και η αλήθεια είναι ότι έχω λίγο άγχος γι' αυτό. Εύχομαι να πάνε όλα καλά. So the quarantine inspector is checking now the fridge, the freezer, all the food that you have on board. Okay. Especially she's checking the organic products because you know Galapagos Island is a special regime and a marine reserve, so we have to take care of the environment. So how was it? Good. Good? Yeah. Okay. Everything is clean. The most crucial part of the inspection here in the Galapagos Island is the hull. Εδώ σφραγίσαμε την κατάψυξη. Μέχρι να φύγουμε δεν μπορούμε να την ανοίξουμε. Okay. Thank you very much. Thank you. Ciao, doctor. Thank you. Bye. Enjoy Galapagos. Muchas gracias. So you passed inspection. Welcome to Galapagos Island. Thank you. Everything was very, very easy. If you follow the rules, everything is gonna be all right. Okay? Εχθές ήταν πιο δύσκολο να κοιμηθείς από το ταξίδι. Ναι. Εγώ κοιμήθηκα μια χαρά Και πάντως. εγώ λιποθύμησα. Παιδιά, εσύ ζείτε εδώ, μην το ξεχνάς. Εσύ έχεις μπει, αυτό που λέω τώρα, έχεις την πλήρη απάθεια. Δεν έχεις ιδέα τι γίνεται στον έξω κόσμο. Δεν έχεις ιδέα. Μα ο Γιάννης, Είσαι φώκια. ο Γιάννης στο σπίτι είχε ένα καναπέ παλιό που δεν βολευόμασταν πολύ και του έλεγα θέλω να το αλλάξω, να φέρω το δικό μου. Αυτά μου λέγε όχι, δεν θέλω, μου λέει, να μπορώ να έρχομαι στο σπίτι και να έχει άνεση. Και δεν καταλάβαινα τι μου έλεγε. Τώρα το καταλαβαίνω. Είναι πιο εύκολο να κοιμηθεί 3 ώρες παρά 7. Από τις ανέσεις του σπιτιού μου και ξέρω εγώ τι άλλο ήρθα εδώ. Το οποίο έχει ζέστη, έχει κουνάει, έχει λίγο χώρο, έχει όλα αυτά. Μου είπες εσύ ότι τέταρτη μέρα συνηθίζεις. Δεν είναι ότι συνηθίζεις ακριβώς, πάλι νιώθεις το ίδιο με πριν. Απλά αρχίζει να μην σε νοιάζει. Γίνεσαι πιο ανέστητος, γίνεσαι πιο βρωμιάρης. Ήμουνα ιδρωμένος, χάλια έτσι ένιωθα και στην αρχή ένιωθα κάπως, με πείραζε. Τώρα δεν με πειράζει. Ή πεινούσα, ξέρω εγώ, δεν είχα να φάω αυτό που ήθελα, πάλι με πείραζε. Τώρα ας μην φάω, πίνω νερό ή... Με τον Πάνο κλείσαμε ένα tour. Τι tour περίμενε? Θα πάμε σε ένα ξενοδοχείο για air condition. Tour για air condition. Σε ένα σταματημένο ιστιοπλοϊκό που κουνάει έτσι, δεν μένω. Εδώ είμαστε. Τα ταχύπλοα είναι το στοιχείο μου. Για να σου δούμε. Εδώ πετάω εδώ. Θέλεις να πες μέσα. Αυτό είναι βάρκα. Σταθερή. Όλα αμυντικό. Πουλημένοι! Προδότες! Αν πεινάσετε, έχω αφήσει φαγητό στο τάπερ. Όντως. Από προχτές. Ναι, από προχτές. Είδες ο Πάνος που τον πάει τον Κώστα για φαγητό και στο ξενοδοχείο. Εσύ εμένα πού με πας? Σε πάω κι εγώ, μην αγχώνεσαι. Χαρακτηριστικό των Γκαλάπαγκος είναι τα θαλάσσια λιοντάρια. Όπου και να γυρίσεις το βλέμμα σου, θα δεις αυτά τα πλάσματα. Πώς νιώθεις που είσαι το πιο αργό πλάσμα στον κόσμο? Ωραίος. Καβάλατη. Δεν θέλω να ζω εδώ σε αυτό το σημείο. Σκάω. Δεν μπορώ. Ο Κώστας έχει φρικάρει λίγο, γιατί του ανακοίνωσα ότι θα έρθουν άλλα 2 άτομα στο ταξίδι. Τι ήταν? Αλήθεια. Είναι αυτά τα πλάσματα τόσο καλά, τόσο Σαν σκυλάκια είναι.
Αυτό είναι minimum 2 εβδομάδες, άμα ο καιρός είναι τέλειος, δηλαδή να πηγαίνουμε με 8.30-9. Φάλαινα βύθισε ένα μεγάλο ιστιοφόρο σκάφος σε 15 λεπτά. Πώς σώθηκαν 4 ναυαγοί. Τα σενάρια είναι 2. Είτε να χτυπήσουμε εμείς κάποια φάλαινα η οποία περνάει μπροστά από την πλώρη μας, είτε να μας εμβολήσει κάποια φάλαινα όταν εμείς περνάμε μπροστά από εκείνη. Κατά τα άλλα, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που φτάσαμε εδώ. Πραγματικά το μέρος είναι... Δεν έχω ξαναδεί εγώ τέτοιο μέρος.